Δίπλα μου ο Κανέσα και τα ξαδέλφια μου και το μισό αεροπλάνο που μου έλεγε πρέπει να το κάνουμε. Από τη στιγμή που παίρνεις την απόφαση, ξεπερνάς την απόφαση. Τα υπόλοιπα γίνονται χωρίς καμιά τύψη. Ήταν αυτό που έπρεπε να κάνω. Yes, absolutely. Absolutely. Θυμάμαι καθαρά αυτή τη στιγμή. Πάρα πολύ καθαρά. Ο Φίτο μου πρόσφερε ένα μικρό κομμάτι σάρκας και άρχισα να τρώω αργά. Θυμάμαι πολύ καλά αυτή τη στιγμή. I remember perfectly well that moment. 29 άτομα, ανάμεσά τους και μια γυναίκα, βρέθηκαν πάνω από τα τεμαχισμένα πτώματα για να κάνουν αυτό που αποτελούσε ταυτόχρονα την άρνηση των κανόνων του ανθρώπινου πολιτισμού αλλά και την επιβίωση των ίδιων των ανθρώπων. It was a communion between each other. Ήταν μια συμφωνία που είχαμε κάνει μεταξύ μας. Οι ζωντανοί είχαν την υποχρέωση να φάνε τους νεκρούς για να επιβιώσουν. Απέναντι στους σκληρούς κανόνες που επέβαλε η φύση, οι άνθρωποι καταπατούσαν τους δικούς τους. Τους αντικαθιστούσαν με άλλους πρωτόγονους. Κανόνες δεν μπορούν να υπάρξουν αν δεν υπάρχουν άνθρωποι. Τα ξαδέλφια Στράουτς είχαν αναλάβει την τήρηση αυτών των κανόνων που λεγόταν τεμαχισμός και διανομή των πτωμάτων. Nos quedamos prácticamente con el control del avión. Εμείς ανάμεσα στα άλλα είχαμε τον έλεγχο του φαγητού. En el libro viven. Ήταν από τα πράγματα που μας απασχολούσε πολύ. Lo que dicen de nosotros no lo dijimos nosotros. Τα πτώματα ήταν εκεί και αν ο καθένας άρπαζε από ένα πτώμα θα είχαμε άσχημη κατάληξη. And for us, eating... Για εμάς, το να τρώμε ανθρώπινο κρέας, τα νεκρά σώματα των φίλων μας, ήταν ευκολότερο από το να αντιστεκόμαστε στο κρύο ή τη δίψα. For some it was like communion. Για κάποιους ήταν κάτι σαν κοινωνία. Για κάποιους άλλους, σαν τη Λιλιάνα, ήταν ο μόνος τρόπος να πάει πάλι πίσω στα παιδιά της. She left them with a maid. She said, Είχε 4 παιδιά στο σπίτι με την υπηρέτρια. Τα άφησε με την υπηρέτρια. Είπε θέλω να πάω πίσω στα παιδιά μου. Ήθελα να δω τον πατέρα μου και ήθελα να φύγω. Η Λιλιάνα δεν ήταν τελικώς από αυτούς που επέστρεψαν. Θαύτηκε κάτω από μια χιονοστιβάδα που έπεσε πάνω στα συντρίμμια του αεροπλάνου. But we heard a lot of noises of avalanches and maybe a volcano. Ακούγαμε ήχους από χιονοστιβάδες, σαν να προέρχονταν από κάποιο ηφαίστειο. Εκεί λοιπόν που καθόμασταν κουλουριασμένοι, πολύ κοντά ο ένας στον άλλον για να ζεσταθούμε, τόνοι χιονιού μας κάλυψαν. Τότε ήταν που αισθάνθηκα το θάνατο κοντά όσο ποτέ. Κάποια στιγμή σκέφτηκα να παραδοθώ. Όταν παραδόθηκα, χαλάρωσε το σώμα μου και ούρισα. Και μετά ενστάθηκα μια γαλήνη για λίγα δευτερόλεπτα. Και ξαφνικά είπα, δεν είναι η ώρα μου. Δεν ξέρω από πού προήλθε αυτή η δύναμη. Ίσως από τη μητέρα μου που πίστευε πως είμαι ζωντανός. Άκουσα μια φωνή. Ήταν ο Ρόι. Δεν είχε καλυφθεί από το χιόνι. Μπόρεσα να φωνάξω και να βγάλω έξω το ένα μου χέρι. Θα μπορούσα να είχα πεθάνει αν είχα πάρει την απόφαση να πεθάνω. Μπορέσαμε να σώσουμε αρκετούς, αλλά για άλλους ήταν αργά. Δεν ξέρω αν ήταν από φυσικά αίτια ή επειδή είχαν παραδοθεί. Ίσως ορισμένες φορές κάποιος αποφασίζει πότε θα πεθάνει. «16 επέζησαν από τη χιονοστιβάδα. Έμειναν εγκλωβισμένοι 3 μέρες κάτω από την άτρακτο, καταναλώνοντας για φαΐ τα πτώματα όσων είχαν πεθάνει τις προηγούμενες μέρες. Κάποια στιγμή, ενώ είμαστε εγκλωβισμένοι, κάποιος ανάβει έναν αναπτήρα για να δούμε. Η φλόγα ανάβει για λίγο, χαμηλώνει και σβήνει. Τότε συνειδητοποιούμε πως πνιγόμαστε εκεί μέσα σαν τα ποντίκια. Τρομαγμένοι βγάζουμε κάτι σωλήνες αλουμινίου και αρχίσαμε να ανοίγουμε τρύπα στο χιόνι. Ήμασταν καλυμμένοι με χιόνι 2 μέτρα. Τότε άρχισε να κυκλοφορεί καθαρός αέρας. Θα είχαμε πεθάνει χωρίς να το καταλάβουμε, από έλλειψη οξυγόνου. «Η ελπίδα θα πεθάνει τελευταία», έγραφαν οι εφημερίδες της εποχής.
Είχε όμως σχέση η ελπίδα με την επιβίωση αυτών των ανθρώπων? Όταν ο άνθρωπος φτάνει στα όρια της φύσης του και όχι μόνο του εαυτού του, τότε μάλλον αυτή η ζωώδης πρωτόγονη φύση είναι πολύ πιο χρήσιμη από κάθε ελπίδα για την επιβίωση. Οι επιζήσαντες είχαν αναποθέσει τις ελπίδες για τη σωτηρία τους στην ανέβρεση της ουράς του αεροσκάφους που είχε αποκολληθεί μετά την πτώση. Εκεί υπήρχαν οι μπαταρίες που, σύμφωνα με όσο τους είχε πει ο μηχανικός του αεροσκάφους πριν καταπλακωθεί από τη χιονοστιβάδα, μπορούσαν να βάλουν σε λειτουργία το ασύρματο του αεροπλάνου. Μια ομάδα κατάφερε τελικώς να βρει την ουρά, όχι όμως και τη σωτηρία. Νομίζαμε πως θα ήταν εύκολο, ωστόσο αποδείχτηκε δύσκολο. Βγάλαμε τον ασύρματο, προσπαθήσαμε να τα συνδέσουμε, αλλά ήταν δύσκολο. Ο ασύρματος χρειαζόταν εναλλασσόμενο ρεύμα και οι μπαταρίες έδιναν συνεχές. Η αποστολή στην ουρά του αεροπλάνου απέφερε ωστόσο προμήθειες. Ανάμεσα στα συντρίμμια βρέθηκαν μερικές σοκολάτες, η μόνος του αεροπλάνου που χρησιμοποιήθηκε για να γίνει ένας τεράστιος υπνόσακος και πολλά τσιγάρα. Κάποιος από τους επιβάτες του αεροπλάνου ήταν ιδιοκτήτης μιας βιομηχανίας τσιγάρων. Κουβαλούσε λοιπόν μαζί του πολλές κούτες για τους χιλιανούς φίλους του. Έτσι μας έφεραν τσιγάρα πάνω. Τα τσιγάρα ήταν μια από τις απολαύσεις μας. Καπνίσαμε σχεδόν ιστικοί όπως ήμασταν, 4 με 5 τσιγάρα και μας έφεραν σε μια ημιτοξινωμένη κατάσταση ανακούφισης. Μας άρεσε πολύ που είχαμε τσιγάρα. Μετά από 2 μήνες στο Μοντεβιδέο κανένας δεν πίστευε πως υπάρχουν επιζώντες. Κι όμως την 62η μέρα ο Κανέσα και ο Παράδο ξεκίνησαν για να διασχίσουν τις Άντες. Πολλές φορές οι άνθρωποι, εκτός από τον θάνατο, φοβούνται και τον τρόπο που θα πεθάνουν. Τους δύο δέχεται να συνοδεύσει και ο Βυζιντίν. Η ομάδα τρώει διπλή μερίδα φαγητό και ξεκουράζεται για το μεγάλο εγχείρημα. Κοίταγα όλα αυτά τα παιδιά και επειδή δεν είχαμε καθρέφτες, έλεγα Νάντο, αν είσαι και εσύ τόσο αδύναμος και άσχημος όπως αυτοί, σε λίγο δεν θα είσαι δυνατός για να διασχίσεις τις Άνδεις. Έπρεπε λοιπόν να ξεκινήσουμε πριν γίνουμε αδύναμοι και μείνουμε από φαγητό. Όλοι τους πίστευαν πως το αεροπλάνο είχε περάσει τις κορυφές των Άνδεων. Έτσι αν πήγαν δυτικά προς τη Χιλή, θα έφταναν γρήγορα στη σωτηρία. Στα δυτικά είναι η Χιλή, 60 χιλιόμετρα, 100.000 βήματα. Εάν μπορούσαμε να κάνουμε αυτά τα βήματα, θα ήμασταν ασφαλείς. Είπα, Θεέ μου, μην το κάνεις αδύνατο και θα κάνω το καθήκον μου. Σκαρφαλώναμε 3 μέρες. Φτιάχαμε σκαλοπάτια με τα πόδια μας για να σκαρφαλώνουμε. Γλιστρούσαμε και ξαναρχίζαμε. Όταν φτάσαμε σε αυτό που νομίζαμε κορυφή, πιστέψαμε πως θα δούμε πράσινες κοιλάδες. Όταν κοίταξα δυτικά, δεν μπορούσα να πιστέψω αυτό που έβλεπα. Περίμενα να δω πράσινο και καμινάδες με καπνό, αλλά είδα βουνά στη μέση μεγαλύτερων βουνών. Με τον Ρομπέρτο συμφωνήσαμε πως χρειαζόμασταν περισσότερο φαγητό. Με ρώτησε αν ήμουν πρόθυμος να επιστρέψω για να εξοικονομήσουν φαΐ οι δυο τους. Πήρα ένα κάθισμα, το χρησιμοποίησα ως έλκυθρο και κατέβηκα το βουνό που είχα ανέβει σε 3 μέρες μέσα σε 1 ώρα. Μέσα σε 30 δευτερόλεπτα πήρα τη μεγαλύτερη απόφαση στη ζωή μου. Πήρα την απόφαση να συνεχίσω. Να πεθάνω αν χρειαστεί σε αυτά τα βουνά. Αυτή η απόφαση δεν συγκρίνεται με καμία στη ζωή μου. Όποια άλλη κι αν έχω πάρει, για δουλειές, λεφτά, ταξίδια, είναι αστεία. Είχαμε περπατήσει 7 μέρες και υπήρχε χιόνι, χιόνι, χιόνι. Στις 4 σκιές κάλυψαν την πεδιάδα. Στο τέλος της πεδιάδας υπήρχε φως από τον ήλιο και είπα, Νάντο, αυτό πρέπει να είναι το πέρασμα. Την επόμενη μέρα ακούσαμε βουητό από νερό. Νερό.